Τι κάνετε μωρέ! Σταματήστε το κάρβουνο! Όχι άλλο κάρβουνο! Γίνεται τεχνητή προσπάθεια από ορισμένους να διατηρηθεί κάποιο θέμα το οποίο δεν έχει κανένα απολύτως αντικείμενο. Όχι άλλο κάρβουνο! Τα γυρίζει τώρα ο Γεράσιμος Γιακουμάτος. Δεν έβαλε τις φωτιές η Χαριλάου Τρικούπη, λέει ο υφυπουργός. Όπισθεν ολοταχώς ο Γεράσιμος Γιακουμάτος, ο οποίος μετά την αμηχανία που προκάλεσε στη Νέα Δημοκρατία αλλά και την ολομέτωπη επίθεση του Πασόκ, ανασκεύασε τις δηλώσεις του πως το πράσινο καίει το πράσινο. Χθες ο κύριος Γιακουμάτος είχε διερωτηθεί μήπως το πράσινο καίει το πράσινο και είχε χαρακτηρίσει τις φωτιές όχι μόνο καιρικές αλλά και κομματικοπολιτικές. Χθες ο κύριος Γιακουμάτος είχε διερωτηθεί μήπως το πράσινο καίει το πράσινο και είχε χαρακτηρίσει τις φωτιές όχι μόνο καιρικές αλλά και κομματικοπολιτικές. Ο Γεράσιμος Γιακουμάτος αναδιπλώθηκε μετά τους χθεσινούς του υπενιγμούς για πράσινη υποκίνηση των εμπρισμών, με το Πασόκ στον αντίποδα όμως να δηλώνει ότι θα απέχει από όποια μορφή δημοσίου διαλόγου, μετέχει ο Υφυπουργός Απασχόλησης. Ο κύριος Γιακουμάτος επιχείρησε σήμερα να ανασκευάσει μετά τη θύελλα που ξεσήκωσε, διευκρινίζοντας πως με τη δήλωσή του το πράσινο καίγεται από το πράσινο δεν εννοούσε το Πασόκ. Μήπως τυχόν ξέρω το πράσινο και το πράσινο, δηλαδή Κράμερ αντί ο Κράμερ. Το πράσινο τακτικά και στις εκλογές τώρα όμως καίγεται και προεκλογικά το πράσινο. Αυτές οι φωτιές δεν είναι από μόνες, δεν είναι θεόστακτες, είναι καιρικές, είναι μάλλον κομματικοπολιτικές. Είναι μάλλον κομματικοπολιτικές. Όλα αυτά είναι με σκοπιμότητες. Σκοπιμότητες οι οποίες είναι είτε αυτές οφείλονται σε απατεώνες για να χτίσουν τα δάση και τα καίνε οι κοπεδοφάγοι, είτε είναι πολιτικές σκοπιμότητες, είτε είναι κάποιοι οι οποίοι έχουν ψυχολογική συνδρομή. Αυτό το πιστεύω και το λέω και δημόσια. Το πράσινο χρώμα παραπέμπει κατευθείαν στο Πασόκ. Όχι, παραπέμπει και στους οικολόγους και παραπέμπει και στον κύριο... Τον κύριο Βεργή εννοείται. Τον κύριο Βεργή. Μου λένε κύριε Μανώλη ότι το πρωί και εσείς ήσασταν περίπου στη γραμμή Γιακουμάτου. Μου λένε ότι σε μια συζήτηση στον τηλεοπτικό σταθμό Α που συντόνιζε ο κύριος Καρτσιώτης και με παρούσα την κυρία Σιλβάνα Ράπτη, αναγκάστηκε η βουλευτής του Πασόκ να εγκαταλείψει τη συζήτηση, να αποχωρήσει, διότι είπατε ότι το Πασόκ δείχνει σαν να χαίρεται που καίγεται η χώρα, επειδή αυτό θα το οδηγήσει στην κυβέρνηση. Είπα άλλο. Έτσι το είπατε. Και μπορείτε, όχι. Χαίρεστε με τις καταστροφές. Είναι ντροπή. Χαίρεστε για να κάνετε αντιπολίτευση. Είναι ντροπή. Χαίρεστε για να κάνετε αντιπολίτευση. Είπα ότι κάποιοι χαίρονται. Χαίρεστε για να κάνετε αντιπολίτευση. Το ρήμα χαίρομαι όταν χρησιμοποιείται από ένα βουλευτή για τα στελέχη της αξιωματικής αντιπολίτευσης ενώ η χώρα καίγεται. Επιτρέψτε μου να σας πω. Διευκρινίστηκε κύριε Χατζηνικολάου. Επιτρέψτε μου να σας πω και εγώ ότι διευκρινίστηκε. Όλο στη διευκρίνηση είστε αυτές τις μέρες. Αρχίζουμε και αναρωτιόμαστε κύριε Μανώλη. Μήπως υπάρχει μια και. Διότι ανάλογα πράγματα μου λένε ότι είπε και ο κύριος Γιαννόπουλος ο υφυπουργός. Μήπως υπάρχει κάποιο κεντρικό σχέδιο να φανεί ότι το Πασόκ είναι περίπου υπεύθυνο για αυτό που συμβαίνει με τις φωτιές. Μήπως υπάρχει κάποιο κεντρικό σχέδιο να φανεί ότι το Πασόκ είναι περίπου υπεύθυνο για αυτό που συμβαίνει με τις φωτιές. Εγώ μίλησα και προχθές στη Βουλή. Εγώ καταρχήν δεν παίρνω τίποτα πίσω από αυτά που λέω. Δεν συνηθίζω. Έτσι. Ό,τι λέω το υποστηρίζω. Μπορεί να διαφωνεί κάποιος απόλυτα μαζί μου, αλλά το υποστηρίζω. Λέω λοιπόν το εξής. Ότι εκμεταλλεύονται, και αυτό είναι γεγονός. Κύριε Μανώλη. Ποιοι όσοι συζητάμε αυτή τη στιγμή πάνε από τα καΐδια. Και συζητάμε και λέμε Συζητάω και εγώ απόψε εδώ και ακούσατε και τη δήλωση του αρχηγού μου. Χαίρομαι εγώ για τις φωτιές. Ευθύνες τεράστιες έχει η κυβέρνηση. Έχει τεράστιες ευθύνες από την διάλυση των υπηρεσιών του κράτους, των υπηρεσιών που αντιμετωπίζουν τις φωτιές με την κομματικοκρατία και με την έλλειψη του σχεδιασμού. Αυτό που προέχει σήμερα είναι να κατανοήσει η κυβέρνηση ότι είμαστε ακόμα στο μέσο του καλοκαιριού
και έχουμε μπροστά μας ακόμα σημαντικές απειλές. Όχι, είπα άλλο πράγμα. Είπα ότι κάποιοι χαίρονται γιατί βρίσκουν την ευκαιρία να κάνουν αντιπολίτευση. Αυτό είναι και η κυρία Γιαννακά εδώ. Χαιρόμαστε εμείς για τις φωτιές. Όχι για τις φωτιές. Εγώ πήγα με τον κύριο Παπανδρέου στο Στεφάνι, στα Δεδενοχώρια. Και έκανε ο άνθρωπος 12 προτάσεις για την επόμενη μέρα. Και κριτική φυσικά στην κυβέρνηση ως όφιλε. Γιατί η έλλειψη συντονισμού κάθε μέρα βγαίνει στο briefing από τους δημοσιογράφους που ρωτάνε τους υπουργούς που ενημερώνουν το λαό. Χαιρόμαστε που κάνουμε κριτική. Και οι προτάσεις μας καλούμε την κυβέρνηση στη Βουλή να της πούμε τη θετική και την αρνητική μας εμπειρία. Χαιρόμαστε για τις φωτιές. Εάν χαιρόμαστε για τις φωτιές, δεν μπορώ να μιλήσω μαζί σας. Τι είπα. Σας λέω λοιπόν το εξής. Ότι λέτε σήμερα και ότι κάνουν. Χαθήκανε 3 πυροσβέστες. Χαιρόμαστε γι' αυτό. Ένα λεπτό. Εγώ και εσείς και ο κύριος Χατζηνικολάου και ο πρόεδρος του Πασόκ δεν είμαστε ο πολίτης που του καίγεται το σπίτι και καλά κάνει και διαμαρτύρεται και φωνάζει γιατί το πυροσβεστικό δεν είναι δίπλα. Παίζουμε λοιπόν απάνω στις πλάτες του. Ο δήμαρχος, ένα λεπτό, αυτός. Γεια σας κύριε Μανώλη. Και μπορεί να μιλάει Γεια σας κύριε Μανώλη. Για έλλειψη συντονισμού. Γεια σας κύριε Μανώλη. Πρέπει να μιλάμε για έλλειψη συντονισμού. Είναι κριτική. Γεια σας κύριε Μανώλη. Πρέπει να μιλάμε για έλλειψη συντονισμού. Είναι κριτική. Πρέπει να τη δεχτείτε. Την βγάζει το ρεπορτάζ, εμείς τη βγάζουμε. Σας καλεί ο πρόεδρος του Πασόκ σε συντονισμό. Κάνει κακό να το λέει. Τον ημιτό είχε έλλειψη συντονισμού που είμαστε κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης εμείς. Όπου βγαίνετε εσείς να λέτε ότι χαιρόμαστε. Που σκοτωθήκαν 3 άνθρωποι. Που σκοτωθήκαν 3 άνθρωποι. Εκτός αν δεν χαιρόμαστε. Χαίρεστε με τις καταστροφές. Είναι ντροπή αυτό που λέτε. Χαίρεστε για να κάνετε αντιπολίτευση. Εκμεταλλεύεστε όλοι και εμείς και όλοι. Εκμεταλλευόμαστε. Γεια σας κύριε Μανώλη. Εκμεταλλευόμαστε. Γεια χαρά σας κύριε Μανώλη. Θα πάτε σε εκλογές με παράλληλους μονολόγους. Δεν πρέπει να το κάνετε αυτό. Έχετε μια ευκαιρία να ζητήσετε συγγνώμη. Έχετε μια ευκαιρία να ζητήσετε συγγνώμη. Είπα στη Βουλή καθαρά, κύριε Χατζηνικολάου. Είπα στη Βουλή και πάρτε τα πρακτικά και πάρτε το βίντεο. Είπα ότι σε λίγο, όπως συμπεριφερόμαστε όλος ο πολιτικός κόσμος, για την πυροσβεστική. Κυρία Ταβουλάρη, τι λέτε. Όχι κυρία Χατζηνικολάου. Εάν δεν το πάρει πίσω αυτό, ο διάλογος δεν μπορεί να γίνει. Τι κάνετε μωρέ, σταματήστε το κάρβουνο. Όχι άλλο κάρβουνο. Όχι άλλο κάρβουνο.